Γεια, είμαι ο Ζακ Pitbull και σήμερα, όπως βλέπετε, θα κάνουμε το Lemon Challenge. Λοιπόν, θα πιω όλο αυτό το ποτήρι. Την άλλη φορά είχα πιει πάρα πολύ λιγότερο, τώρα θα πιω όμως όλο αυτό το ποτήρι. Κοιτάξτε. Πιστεύω είναι αρκετό. Πιστεύω είναι αρκετό. Άμα φαίνεται, πιστεύω ότι είναι πολύ. Και ναι, λοιπόν, είναι πάρα πολύ. Πώς το πιω. Δεν το βίντεο του Scrap που είχε κάνει το Lemon Challenge, το είχε πιει με τη μία. Σχεδόν είχε πιει ένα τέτοιο και μετά το είχε πιει όλο με τη μία. Εγώ δεν μπορώ. Εγώ το πιω λίγο παιδιά. Δεν είναι δύσκολο γιατί κοίτα, μ' αρέσει το λεμόνι, άλλο εκεί πέρα με τον Χρήστο και Λίλη Αλφα είχαμε πιει μια κουταλιά και άλλο αν πιει μια κουταλιά, 2 κουταλιές έχω πιει μέχρι στιγμής. Άλλο να πιεις μια κουταλιά και άλλο να πιεις ένα τέτοιο ποτήρι. Είναι δύσκολο. Κοιτάξτε, είναι λίγο. Πάμε στο κάτω. Το ήπια. Κοιτάξτε. Το έκανα. Εντάξει, αυτό το νερό δεν πίνεται. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment, γιατί πραγματικά το αξίζω το like, subscribe και comment, γιατί πια ένα ολόκληρο ποτήρι. Και μέχρι την επόμενη φορά, bye!